ο φίλος Πέτρος Κακολήρης, που είναι ο οικοδεσπότης μαζί με τη Βέτα και όλη την ομάδα των εκδόσεων Εύμαρος, μας κάλεσαν εδώ στον τόσο πολύ όμορφο χώρο. Νομίζω πρέπει να πει 2 λόγια πρώτα ο Πέτρος και μετά θα πω εγώ για την εκδήλωση. Ευχαριστώ, Νίκο. Καλησπέρα σας. Είναι διπλή η χαρά μας σήμερα. Το ένα γιατί παρουσιάζουμε ένα πολύ ωραίο βιβλίο με αγαπημένους φίλους, και το δεύτερο ότι είναι η πρώτη εκδήλωση, άρα ξεκινάμε τη σεζόν, να την πούμε έτσι, ας πούμε, τη χρονιά την λογοτεχνική στο χώρο μας. Είναι η πρώτη παρουσίαση δηλαδή, οπότε είναι σημαντικό. Ξαναρχίζουμε τα πράγματα εκεί που τα αφήσαμε πριν το καλοκαίρι, σε δύσκολες εποχές. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Αλλά τα βιβλία και ο πολιτισμός σώζουν λίγο την ψυχή μας, όπως λέγαμε και πριν με τη Μαριάννα, και ευτυχώς που τα έχουμε, γιατί σε αυτές τις δύσκολες εποχές τα χρειαζόμαστε. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τη Λουκία που μας εμπιστεύτηκε αυτό το πολύ όμορφο βιβλίο. Ξέρετε, ο ρόλος του εκδότη όταν έχει ένα πολύ καλό υλικό, το μόνο που πρέπει να κάνει είναι αυτό το υλικό να το προσέξει. Και αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να είναι καλά τα βιβλία μας, να είναι όμορφα τα βιβλία μας. Νομίζω το πετύχαμε, δεν ξέρω εσείς θα κρίνετε, ας πούμε. Αλλά νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι καλό. Η αισθητική μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Είναι και άποψη, δηλαδή αυτό δεν είναι γενικός. Και νομίζω ότι η Λουκία πάντως είναι ικανοποιημένη. Οπότε, αφού από τη στιγμή που ο συγγραφέας είναι ικανοποιημένος, είμαστε ικανοποιημένοι κι εμείς. Να σας πω λίγα πράγματα για το χώρο, γιατί κάποιοι βλέπω ότι είσαστε την πρώτη φορά. Εδώ είναι η έδρα των εκδόσεων Έμαρος και είναι το καφέ, το οποίο λειτουργεί περίπου 1 χρόνο. Πέρσι τέτοια εποχή ξεκινήσαμε. Οκτώβρη είχαμε κάνει την πρώτη παρουσίαση. Δημιουργήσαμε ένα χώρο γιατί γενικώς ως εκδόσεις κάνουμε πολλές εκδηλώσεις. Οπότε από το να πηγαίνουμε αλλού, καλό είναι να το κάνουμε μόνοι μας. Είναι καφέ, λειτουργεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τώρα το καλοκαίρι μέχρι τις 12 το βράδυ, το χειμώνα είναι μέχρι τις 10. Και μάλιστα η μικρή, γιατί ο γιος είναι το αφεντικό εδώ πέρα, ο Κωνσταντίνος μας που είναι μέσα, κάνει πως δεν βλέπει. Θα ξεκινήσουν και σαν πάνε να λειτουργεί το βράδυ με ποτά και λοιπά. Οπότε, αν είσαστε νυχτόβοι, έχετε και ένα λόγο να ερχόσαστε παραπάνω στο χώρο μας. Λειτουργεί λέσχη ανάγνωσης. Μία φορά το μήνα, δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Έχουμε μια λέσχη ανάγνωσης που διαλέγουμε όλοι μαζί ένα βιβλίο και το συζητάμε μια φορά το μήνα. Όποιος θέλει μπορεί να αφήσει το mail του για να τον ενημερώνουμε για τα... Και δεν κάνουμε σχεδόν ποτέ βιβλία των εκδόσεων Έμαρος, κάνουμε άλλα βιβλία. Τώρα, αν κάποιο βιβλίο των εκδόσεων Έμαρος δεν μπορούμε να το εξαιρέσουμε. Αλλά πάνω στα περισσότερα βιβλία είναι άλλων διαφορετικών οίκων, γιατί εμείς θεωρούμε ότι δεν είμαστε το κέντρο του κόσμου, οπότε δεν ασχολούμαστε μόνο με τον εαυτό μας δηλαδή. Και νομίζω ότι είναι... Να ευχαριστήσω πολύ τους ομιλητές, θα τους παρουσιάσουν το πάνελ. Ιδιαίτερα τον Νίκο, ο οποίος ήρθε από το Παρίσι, προφανώς δεν ήρθε μόνο για μας, ήρθε και για το δικό του βιβλίο, το οποίο κυκλοφόρησε αυτές τις μέρες και το εύχομαι να το χαρεί και να το απολαύσει. Αυτά, να είστε καλά, να βρισκόμαστε στις τέτοιες τιμές, γιατί το έχουμε ανάγκη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Κάτι που το λέω πάντα και θέλω να το πω τώρα, επειδή κάποιοι ίσως έχετε βαρεθεί να τα ακούτε, αλλά νομίζω είναι σημαντικό να σας το πω. Και αυτό το βιβλίο, όπως σε όλο το βιβλίο των εκδόσεων, υπάρχει το λογότυπο του Συλλόγου Μεταμοσχευμένων Καρδιάς, η Σκητάλη. Ο λόγος είναι ότι εγώ, για να είμαι εδώ μαζί σας σήμερα, πρέπει να κάνω μεταμόσχευση καρδιάς και στηρίζουμε τη δωρεά οργάνων. Και για να μπορέσουμε να διαδώσουμε την ιδέα, σε κάθε βιβλίο των εκδόσεων Έμαρος ταξιδεύει αυτή η ιδέα της δωρεάς οργάνων. Ένα μικρό ποσό πηγαίνει στο Σύλλογο, το οποίο είναι σημαντικό, γιατί ο Σύλλογος είναι πάρα πολύ μικρός. Είμαστε 250 άτομα μόνο στην Ελλάδα. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να σκεφτόμαστε την αλληλεγγύη, γιατί η αλληλεγγύη η μεγαλύτερη αξία νομίζω της εποχής μας και την έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Αυτό, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι ένας πολύ όμορφος χώρος, πολύ ρομαντικός χώρος, τολμώ να πω πολύ ερωτικός χώρος, με την έννοια ότι η σχέση μου με τις εκδόσεις Εύμαρος είναι εξαιρετικά ζεστές, συναισθηματικές, ίσως περισσότερο από το αν είχαμε κάνει ένα γάμο, γιατί είμαι σε μια... βγήκε ένα διήγημά μου στα 42 κείμενα για την καραντίνα, μου έδωσε την πρώτη χαρά να δω δημοσιευμένο κείμενό μου, μετά έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο, μετά δημοσιεύτηκε ένα άλλο διήγημά μου στις 22 ιστορίες για τη Γαλλία, από Έλληνες που ζούμε στη Γαλλία ή ζήσαμε στη Γαλλία, Cherchez la France,
και βγήκε το δεύτερο βιβλίο. Δηλαδή πάντα ο Εύμαρος έφτιαχνε τη ζωή μου καλύτερη. Μετά γνώρισα τη φίλη μου τη Λουκία, μια κυρία αλφα, σπουδαία κτλ, συμπαθητική, ευχάριστη, όμορφη κλπ. Και τελικά μιλώντας είπαμε ότι είμαστε αδέρφια. Γιατί και οι δύο είμαστε ελληνικής και γαλλικής μόρφωσης και γλώσσας. Κάνουμε πλάκες στα ελληνικά και στα γαλλικά. Ό,τι μας λείπει στα γαλλικά το λέμε ελληνικά και ανάποδα. Έχουμε και δύο μια τρέλα με το καλό βιβλίο, την τέχνη και τις εκδόσεις. Αγαπώ την ποίηση, αλλά αγαπώ περισσότερο να αντιμετωπίζουμε ποιητικά την ίδια τη ζωή. Σε αυτό θα πούμε όλη τη βραδιά. Κρατήστε αυτή την ιδέα για όλη τη βραδιά. Οι εκδόσεις Εύμαρος, η ποίηση, η Λουκία ίδια ως πρόσωπο, εγώ ως καθηγητής, έχουμε την ιδέα, νομίζω που είναι κοινή σε όλους μας. Δεν θέλω να αναφέρω ονόματα γιατί είναι άλλοι συγγραφείς μες στην αίθουσα, είναι κόσμος καταπληκτικός. Οπότε ας γνωριστείτε μεταξύ σας, γιατί είναι σε κάθε πάρτι που πάμε, σε κάθε γιορτή επίσκεψη αρχίζουμε. Κυρία Τάδε, ο κύριος Τάδε, κυρία Τάδε. Λοιπόν, γνωριστείτε, είναι ο καταπληκτικός κόσμος. Αυτή είναι η αλυσίδα που μας ενώνει στον Εύμαρο και μέσα από αυτή βρήκαμε και την εξαιρετική και το μόνο να πω πολύ θερμά τοποθετημένη στην καρδιά μου Σοφία Μαλτέζου, γνωστή δημοσιογράφος και λογοτέχνης, συγγραφέας, η οποία θέλει να μας κάνει, συμφωνήσαμε όλοι μαζί, να κάνει μια γενικότερη εισαγωγή, κυρίως για το ρόλο που παίζει σήμερα η ποίηση και ορισμένα λόγια για τη Λουκία. Σοφία Μαλτέζου, λοιπόν. Εγώ δεν θα κάνω πρόλογο, γιατί αρκετά περιμένατε, έτσι. Με τις λέξεις η Λουκία στείνει τα θεμέλια του γεφυροποιητού. Μα έχουν το δικό τους βηματισμό πάνω στις γέφυρες, οι έννοιες, η έμπνευση, η τέχνη, οι παρενέργειες, οι παραλλαγές. Διαφορετικά ξεκινάς από τη μια, μπορεί και να μην διαβείς τις λέξεις, ίσως δεν φτάσει απέναντι. Είναι η ζωή, η μοίρα που ελέγχουν τα βήματά σου από τις αρετές του γεφυροποιού. Προβάλλεις ένα δίκτυ ευαισθησίας. Η ποιήτρια έχει δεσμό με την εποχή της και όλες οι δυνάμεις τις πρόχνουν στην επικοινωνία. Αυτό όσο δημοσιογράφος το εκτιμώ ιδιαίτερα. Θυμίζει πως η σωτηρία του ανθρώπου βρίσκεται και μέσα στο χαμό του. Κανείς δεν μπορεί να χάνει ολόκληρο το χρόνο του μέσα σε έναν κόσμο που αρνιέται. Ορισμένα ποίηματα μπορούν να εκφράσουν με ένα απίστευτο απλό συνδυασμό 24 γραμμάτων να ελευθερώσουν δυνάμεις ισχυρές και αντιφατικές κάποτε. Η αλήθεια της Τζανίδου. Γεγονότα, όχι εικασίες. Όμως αυτό που φαντάζεσαι είναι πιο δυνατό από αυτό που υπάρχει. Η πραγματικότητα σαν άσετον διαλύει το βερνίκι, καίει το φαντακτερό ύφασμα και αφήνει την τρύπα να χάσει. Την αλήθεια θα τη μάθεις από τρελό και από ανυποψίαστο παιδί. Γιατί έχει και κάτι παιδάκια πολύ μα πολύ πονηρά.
Η ζωντανή αλήθεια βρίσκεται στην ιστορία που αναδύεται μέσα σου, την προσωπική σου εμπειρία. Τα γεγονότα, η τέχνη απλά μόνον την ηχογραφούν. Κρίση, άλλο δημιούργημα της Λουκίας. Κρίση, κρίνει, κρίνεσαι για την πρώτερη διαχείριση αλλά και την τωρινή αντιμετώπιση, ανταπόκριση, εφευρετικότητα, πονηριά. Ο Ερμής είναι και προστάτης των κλεφτών. Ανθρωπιά με τα συνακόλουθα καλά και κακά. Υπάρχει ελπίδα όσο τα χελιδόνια παλινοστούν και επισκευάζουν τις μισογκρεμισμένες φωλιές τους κάτω από τις αψίδες του προγονικού σπιτιού. Πριν πει 5 λόγια και πριν ρωτήσω κάποια πράγματα τη Λουκία, σαν αρχή θέλουμε να μας διαβάσει ένα ποίημα, ανοιχτή επιστολή, που όπως καταλαβαίνετε από τον ίδιο του τον τίτλο είναι ένα ποίημα που απευθύνεται σε όλους. Δεν θα σου ζητήσω συγγνώμη. Κάθε συγγνώμη είναι μια επιπλέον γνώμη, παραπανήσια, περιττή. Κάθε συγγνώμη μπορεί να εκλειφθεί σαν φαινομενική ταπείνωση, αλλά και ταπεινοφροσύνη υποκριτική. Ηθικός καταναγκασμός του αποδέκτη, προσμονή να τη δώσει με τη σειρά του. Ακόμα και το «σ' αγαπώ» εξαναγκαστικό, καθώς περικλείει την ερώτηση «εσύ μ' αγαπάς?» Εξαναγκασμός. Αντίθετος με την ελευθερία που και οι δυο διεκδικούμε. Μόνο η ευχή της μάνας, αλλά και αυτή θα μου έβαζε ένα σκαλοπάτι πιο πάνω, σε θέση ανατερότητος ή ισχύος. Ούτε και αυτό το θέλω. Μα και η φαινομενική γενναιότητα του για όλα φταίω εγώ, χειρότερη ακόμα έπερση, αυτομαστιγωνόμενου. Τι μένει, τι έχω να προτείνω? Να σ' ακούσω χωρίς να μιλώ. Αλλά και αυτό ψεύτικη μετριοφροσύνη, ξέπλυμα ευθυνών. Όποια πρόταση και να σκεφτώ, περικλείει την ανέρεσή της. Και μια ζεστή αγκαλιά χωρίς λόγια, πάλι εξαναγκασμός, εφόσον δεν ανταποκρίνεται στις δικές σου ανάγκες της στιγμής. Λιποτάκτης και λιπόψυχη, αφήνω άγραφη τη σελίδα των προτάσεων. Μόνο το βακχικό ευίεβαν ταιριάζει ίσως. Υγιένε, χαίρε, είμαστε ακόμα ζωντανοί και αυτό αρκεί. Ύμνος στη ζωή που εμπεριέχει το παν άπαν. Ύμνος στη ζωή που εμπεριέχει το παν άπαν είναι νομίζω η βασική ιδέα αυτού του βιβλίου, αυτής της ποιητικής συλλογής, και θέλω να ρωτήσω, Λουκία, να μας εξηγήσεις λίγο για την επιλογή αυτού του πίνακα και αν μπορούμε να δούμε και το πρωτότυπο που έχεις μαζί σου. Ναι. Και να μας πείτε λίγα λόγια για την Ελένη Ταπτά, που είναι μια γνωστή ζωγράφος. Αυτό είναι το έργο που φιλοτέχνησε η Ελένη Ταπτά και που ονομάζεται Θεογέφυρο, εμπνευσμένο από το πρώτο ποίημα της συλλογής, και μας έδωσε την άδεια. Φυσικά είναι εικαστικά καταπληκτικό, είναι πολύ σπουδαία ζωγράφος, έχει κάνει εκθέσεις σε όλο τον κόσμο και την ευχαριστώ. Αυτή τη στιγμή είναι Παρίσι, αλλιώς θα ήταν μαζί μας, που μας έδωσε την άδεια κατά κάποιο τρόπο να αλλοιώσουμε το έργο για να δώσουμε το δικό μας νόημα στο γεφυροποιό. Βλέπετε λίγο τη διαφορά. Μπορεί να το κυκλοφορήσει με λίγο, να δει. Με μεγάλη προσοχή. Ναι. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό μπορώ να τολμήσω να πω 2 παρατηρήσεις για το εξώφυλλο.
Βλέπουμε καταρχήν, επειδή ζω στη Γαλλία, συζητιέται εκεί πολλές φορές η ποιότητα των ελληνικών βιβλίων. Το βιβλίο ως αντικείμενο, η βιβλιοδεσία, το χαρτί, ο τρόπος που γίνονται, όχι πάντα και όχι σε όλους τους εκδοτικούς οίκους. Πήγα σε ένα πολύ κεντρικό εμπορικό βιβλιοπωλείο, δεν είχα αυτή την ίδια εντύπωση. Βλέπουμε την ποιότητα των εκδόσεων Εύμαρος, που έχει και αυτό μια μεγάλη σημασία στη μάχη που κάνουμε ή στη μάχη, στο διάλογο ανάμεσα στην ψηφιακή ανάγνωση και στην ανάγνωση την κλασική σε τυπωμένο βιβλίο. Οι επεμβάσεις στον πίνακα έχουν σχέση με το νόημα της ποιητικής συλλογής. Αυτό το χέρι επάνω μπορεί να είναι μια μεταφυσική διάσταση, θα μιλήσουμε σε λίγο. Αυτό το κόκκινο που ενώνει τους δύο βράχους, ο καθένας το καταλαβαίνει, το διαβάζει λίγο διαφορετικά. Εγώ λόγω της δικιάς μου αγάπης για το Γιάννη Ρίτσο θυμήθηκα σε ένα από τα τελευταία ποίηματά του, στο Αργά πολύ αργά, λέει: βλέπετε αυτόν που προχωρά στο βουνό, αυτό που πρέπει να προσέξετε περισσότερο απ' όλα είναι το κόκκινο μπάλωμα στο μανίκι του. Αυτό το κόκκινο μπάλωμα στο μανίκι του είναι κατά κάποιο τρόπο και αυτή η αγάπη για τον κόσμο, αυτή η προσπάθεια, κάτι που βγαίνει και από το βιβλίο αυτό. Ο γέφυροποιός, εγώ που είμαι φιλόλογος, θα πω ότι έχει αρκετά μεγάλη σημασία πως δεν έχει μπει το άρθρο. Δεν είναι ο γεφυροποιός, είναι γέφυροποιός. Χωρίς άρθρο πιθανώς να σημαίνει ότι και εμείς τελικά οι αναγνώστες μπορούμε να είμαστε γεφυροποιοί. Εξήγησε μας λίγο για τον τίτλο. Ναι, ο γεφυροποιός, δεν θέλω να προχωρήσω περισσότερο, γιατί ο γεφυροποιός είναι ο ποιητής με την έννοια του δημιουργού, και αυτό έχει ακριβώς η ελληνική γλώσσα, ότι δημιουργεί και πρέπει να ξέρει, να έχει την ικανότητα να ξέρει πότε θα έχει, αλλά θα το πούμε και στη συνέχεια. Απλώς ήταν από την αρχή ότι η έμπνευσή μου, για να πούμε ίσως αυτό να σας βοηθήσει να καταλάβετε για ποιο λόγο, είναι ότι η έμπνευσή μου είναι καθαρά καζαντζακική στην αρχή, στα εφηβικά μου χρόνια. Ήμουν πολύ περισμένη από το Καζαντζάκι και ίσως και από τη γλώσσα του, ή μάλλον το δικαίωμα να κάνει κανείς λογοπλασία. Όπως για παράδειγμα στο σχολείο, και θυμάται η συμμαθήτριά μου τις εκθέσεις μου, δεν μου άρεσε να λέω αγωνιωδώς γιατί είναι καθαρεύουσα, ούτε με αγωνία γιατί δεν ήταν αρκετά δυνατό για μένα. Και έτσι μου είχε βγει το παρατσούκλι αγωνιώδικα που χρησιμοποιούσα. Λοιπόν, ακριβώς αυτό, και θα ξαναπάμε πάνω στο θέμα της γλώσσας. Η γραφή για τη Λουκία Τζανίδου δεν είναι κάτι το απλό, κάτι το εύκολο, κάτι το που ρέει από μόνο του, αλλά υπάρχει και αυτό που σε ένα ποίημα, θα τολμήσω και εγώ να διαβάσω ένα ολιγόστιχο ποίημα με τίτλο «Δυστοκία γραφής». Ή δεν έχεις κάτι καινούριο να πεις, ή ξέχασες να αφαιρέσεις το πόμα, ίσως και να φοβήθηκες την ανεξέλεκτη ροή του χήμαρου που πνίγει αντί να ποτίζει. Ποιο είναι το ενδιαφέρον και γιατί ξεκινάμε με αυτό? Είναι γιατί βλέπουμε σε αυτό το λιγόστιχο ποίημα ότι υπάρχει ο διάλογος και υπάρχει το βασικό χαρακτηριστικό της ποιητικής αυτής συλλογής είναι ένα ποίημα ιδεών, φιλοσοφικού διαλόγου. Και θα επανέλθω σε λίγο αφού ακούσουμε το υπόσχομαι. Υπόσχομαι εφ' εξής να γράφω μέχρι που η πένα να πέσει από το χέρι μου, να διαφύγει της προσοχής μου, να ξεγλιστρήσει, να ξεφύγει προς τον ουρανό του αγέννητου, που κακώς ονομάσαμε θάνατο. Όπως κάκιστα φωνάξαμε τον Αθανάσιο Θανάση, Θάνο, Σούλη. Υπόσχομαι να είμαι μια πέστροφα ενάντια στο ρεύμα του ποταμού της ισοπαίδωσης,
Δεν υπόσχομαι να είπω την αλήθεια, διότι δεν τη γνωρίζω και ούτε προτίθεμαι να κάνω τη γνωριμία της. Δεν με εμπνέει η φτιασιδωμένη κυρία των άλλοτε καλών συνοικιών με το επίπλαστο χαμόγελο, ούτε άλλωστε η κυρά που απλώνει στην αυλή τσιρίζοντας το γιώκα της να βάλει πουλόβερ μη και βγει χωρίς προστασία. Υποκλίνομαι στην κυρά των οίκων ενοχής και του πεζοδρομίου, που από την αγάπη γεύτηκε μονάχα την πικρή της γεύση. Όταν ρωτώ τη Λουκία ποιους Έλληνες ποιητές ή Γάλλους ποιητές αγαπά, συνήθως δεν θέλει να μου απαντήσει ή δεν τολμά. Αλλά βλέπω ότι είναι όλη η ελληνική ποίηση ως υπόστρωμα, ως συλλογικό πολιτιστικό αγαθό μέσα στην ποίηση αυτή. Για παράδειγμα, αυτή η πολύ ωραία παρατήρηση για το Αθανάσιος και Θανάσης είχε γίνει και από τον Χριστιανόπουλο. Έχει κάποιες κέρυες παρατηρήσεις που κάνουν ένα διάλογο με την ελληνική ποίηση γενικότερα. Αυτό το βιβλίο είναι πολύ χορταστικό, ας πούμε. Είναι ένα πληθωρικός τόμος. Δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς ποια περίοδο της δημιουργικής σου της γραφής έχει και σε ποια περίοδο της ζωής σου περίπου έχουν γραφτεί αυτά τα ποίηματα, και αν είναι μετά την επιστροφή σου στην Ελλάδα, την εποχή που ήσουν και σε γαλλόφωνο περιβάλλον. Όχι, είναι πολύ πιο σύγχρονο. Καλύπτουμε γενικά την τελευταία πενταετία και μερικά είναι γραμμένα κατά την περίοδο του COVID. Είναι αρκετά σύγχρονα. Μερικά είναι λίγο παλαιότερα, αλλά προσπάθησα, επειδή για να μην είναι τελείως χαοτικό, ορισμένα θέματα τα οποία είναι σημαντικά για μένα, γι' αυτό θα βρείτε, ας πούμε, Θάνατος 1, 2, 3 και 4 ή ποίημα επίσης. Είναι γραμμένα σε διαφορετικές στιγμές και ίσως και διαφορετικό χρόνο, αλλά μέσα στην τελευταία 7 ετία πρέπει να έχουμε. Ωραία. Πάμε. Διαδικασία γραφής. Έψαχνα ανάμεσα στις λέξεις τη σωστή, αυτή που σε περνάει από σκάνερ, την αιτία της τροχοπέδης στη γραφή. Ήταν θυμός, μα και λιποψυχία. Τρεγούσα γνώσεις, υποκατάστατα να μην μιλήσω, να μην γίνω μάρτυρας της τόσης αδικίας. Κατάπτυστη, λιποτάκτρια. Είναι ακόμα καιρός, όσο ανασένεις, να πατάς τη σκανδάλη των λέξεων με νόημα, έννοιες, βιώματα, με συνάφεια και συνέπεια. Φοβήθηκες τάχα τις νάρκες του ναρκισσισμού, της αυτοπροβολής, του εφησυχασμού κι ό,τι άλλο σαπίζει στα δεσμοτήρια του παμπώνηρου εγώ, που χίλιες όσες δικαιολογίες επινοεί για να αποφύγει την αδέσποτη σφαίρα, την κρυμμένη νάρκη, την πισόπλατη μαχαιριά. Η υπόγεια στοά καταφύγιο, κρυψώνα, αποκαλύφθηκε διάτρητη. Μ' άφησε έρμεο στα μάτια των αγαπημένων, των πεινασμένων, των διψασμένων. Ναι, και το πήρες από το στόμα μου. Πήγα να πω ότι όχι μόνο έχεις όχι ευθύνη, μια συμβολή και στην οργάνωση του βιβλίου μαζί με τον Πέτρο τον Κακολήρη, και είναι αρκετά ενδιαφέρον. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Η Θούλη είναι ψυχή εδώ του εκδοτικού οίκου. Εντάξει, είναι και πάρα πολύ καλή μας φίλη και είναι και πάρα πολύ καλή ηθοποιός. Αυτό που μας αφορά είναι, θα μου πείτε κάποια κυρία με μάλλον λίγο, ότι είμαι πολύ καθηγητής της παρουσιάσης. Θέλω να βρω καμιά φορά, ενώ θεωρείτε ότι εντάξει το έχουμε καταλάβει, το έχουμε ξεπεράσει το θέμα του μέτρου, της κλασικής οργάνωσης του στίχου με μακρά βραχαία κλπ. Ή δεν υπάρχουν πια, σχεδόν σπάνια,
ποίηματα με ομοιοκαταληξία, πού είναι τελικά, πού εντάσσεται η ποιητικότητα του λόγου? Γιατί χαρακτηρίζουμε πραγματικό ποίημα και δεν είναι πεζογράφημα ή ποιητική πεζογραφία? Αυτό που βλέπω όσο πιο πολύ διαβάζω αυτά τα ποίηματα, ότι η ποιητικότητα είναι στην αντιμετώπιση της ίδιας της ζωής, μια ποιητική αντιμετώπιση, και μέσα στο ποίημα συγκρούονται. Μερικές φορές υπάρχουν πολύ ωραίες παρηχήσεις, αυτό που ακούσαμε, νάρκισσος, οι νάρκες του ναρκισσισμού. Υπάρχει αυτή η ποιητικότητα μέσα από το λόγο, και θα ξανάρθω μετά πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά υπάρχει κυρίως η ανατροπή των νοημάτων, η σύγκρουση των νοημάτων. Είναι μια ποίηση ιδεών φιλοσοφική. Συνεχίζουμε με ένα άλλο ποίημα που νομίζω απαντάει λίγο σε αυτή την ερώτηση. Προσπαθώ να σας βάλω αυτό που λέμε στα γαλλικά πίστες ανάγνωσης, άξονες στους οποίους μπορείτε να δείτε το βιβλίο. Δεν μπορώ να επιβάλλω σε κανέναν τη δική μου ανάγνωση. Όμως βλέπω ότι αυτό το βιβλίο μας ταρακουνά, δεν μας αφήνει να το διαβάσουμε ήρεμα και απλά τάκ. Υπάρχουν, νομίζω το είχε πει κάποιος κριτική για το γράφημα, είναι κάπως σαν βόμβες στο τέλος. Εκεί που είναι παφ! Δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί. Ναι, ναρκοπαίδιο. Ειδήσεων είναι. Αλήθεια. Γεγονότα, όχι εικασίες. Όμως αυτό που φαντάζεσαι είναι πιο δυνατό από αυτό που υπάρχει. Η πραγματικότητα σαν ασετόν διαλύει το βερνίκι. Καίει το φανταχτερό ύφασμα και αφήνει την τρύπα να χάσκει. Την αλήθεια θα τη μάθεις από τρελό και από ανυποψία στο παιδί. Γιατί έχει και κάτι παιδάκια πολύ, μα πολύ πονηρά. Βλέπετε ότι παίζει με τις λέξεις, υπάρχουν λέξεις πιο απλές, λέξεις λίγο πιο θεωρητικού περιεχομένου, ας πούμε, θεωρητικές έννοιες, και αυτή η παράξενη συγκατοίκηση του διαφόρων επιπέδων λεξιλογίου δημιουργούν αυτό το ποιητικό παραξένισμα, κατά τη γνώμη μου. Πάντα σκέπτομαι πώς μπορούμε εμείς που έχουμε ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό, έχουμε και μια τη φίλη μου την Ευρυδίκη Τρισόν, που είναι πάλι σε αυτό τη διπλή πολιτιστική ταυτότητα, τη διπλή γλώσσα, το ταξίδι και στα γαλλικά και στα ελληνικά, όπως και η Λουκία, όπως και εγώ. Και εγώ είναι παράξενο που γράφω τα βιβλία μου στο Παρίσι στα ελληνικά. Η Λουκία έχει κάποιες, αυτοί που δεν ξέρουν καθόλου τη Γαλλία, στο βιβλίο σου ανακαλύπτουν τις γαλλικές αναφορές, κάποιες λέξεις, κάποιες έννοιες, κάποιες εικόνες που έρχονται από τη γαλλική σου κουλτούρα, νομίζω. Βλέπω όμως υπάρχει μια μεγάλη αγάπη για την ελληνική γλώσσα, η οποία δεν είναι μόνο αγάπη των ενιών, αλλά είναι και αγάπη της ίδιας γλώσσας, της γραφής και της μορφής. Υπάρχει, δεν θα το διαβάσουμε τώρα, αλλά αναφέρω ότι στη σελίδα 120 υπάρχει ένα ωραίο ποίημα για την άνω τελεία, για κάτι που είναι, ας πούμε, το παραπέδι της στίξης. Υπάρχουν κάποια σημεία για το πολυτονικό και το μονοτονικό. Είναι μια μεγάλη συζήτηση, φέρνει τον αναγνώστη να σκεφτεί για τη γλώσσα. Και υπάρχει πάντα μια αγάπη για τις γλώσσες γενικά, όχι ότι η ελληνική είναι καλύτερη από τις άλλες. Δεν ξέρω να μιλώ πολύ σε εδώ. Μπορείς αν θέλεις να προσθέσεις κάτι. Ναι, ήθελα να πω για το πολυτονικό. Το πρώτο μου πόνημα, ας πούμε, το υδατογράφημα 1, είναι πολυτονικό. Γιατί θεωρώ, γιατί είναι... Και μετά κατάλαβα ότι οι νέοι είχαν δυσκολία στο πολυτονικό για να το διαβάσουν. Ζορίζονταν κατά κάποιο τρόπο. Οπότε το υδατογράφημα 2 είναι σε μονοτονικό, και φυσικά και ο γεφυροποιός. Γιατί έκανα αυτή την
υποχώρηση εντός εισαγωγικών, γιατί είναι πολλοί ποιητές που γράφουν ακόμα πολυτονικό, γιατί θεωρώ ότι το πρώτο είναι η επικοινωνία. Και αυτό το έχει καταλάβει πάρα πολύ καλά ο Νίκος, ότι εμένα με ενδιαφέρει η επικοινωνία πάνω απ' όλα και κυρίως νοιάζομαι για τους νέους ανθρώπους, αυτοί που αισθάνομαι κάποια ευθύνη για τη νέα γενιά, ευθύνη δικιά μας, για τον κόσμο που χτίσαμε και που έχουν δικαίωμα να τον γκρεμίσουν, αλλά να χτίσουν κάποιον άλλον μετά. Δεν σταματάμε στην άρνηση, γιατί μετά την άρνηση πρέπει να χτίσουμε το δικό μας οικοδόμημα. Αυτά. Και υπάρχουν δύο ποίηματα που επιλέξαμε για τη σκέψη αυτή, για τη γλώσσα. Ναι. Πρόταση, Όχι, Γλώσσες. Παραλλαγές η καθεμιά τους, με ιδιαίτερη μουσικότητα, ακόμα και οι πιο σκληρές. Να ψάχνεις και να σκαλίζεις ιδανικά ρίζες σκηνές, δραπετεύοντας από τη μία στην άλλη, τριγώντας τα μυστικά τους. Να μαντεύεις από τα συμφραζόμενα και άλλοτε να σου αντιστέκονται, να σε κολλάνε στον τοίχο, να παίζεις με τις αντιστοιχίες και τις αντιθέσεις, με ευελιξία να αποφεύγεις τους κοπέλους. Δημιουργήματα ανθρώπων σε άεναη εξέλιξη. Γνώση λαών πάντοτε ελλειπής για σένα. Κι όμως, αυτογνωσία όλο και βαθύτερη μέσα από την περιπλάνηση. Και τώρα η άμεση εμπειρία, αυτό ήταν το γενικότερο. Θετή μητέρα. Η θετή μητέρα ήταν αυστηρή και απαιτητική. Με έβαζε μπρος τον καθρέφτη να μάθω να προφέρω σωστά, όπως εκείνη το ήθελε. Τους ήχους που η φυσική μου μητέρα αγνοούσε. Η θετή μητέρα πήρε εκδίκηση τη μέρα που ένιωσα την ανάγκη να μεταφράσω με δικά της λόγια τη μητρική γλώσσα για να εμβαθύνω το νόημα να την κάνω κτήμα μου. Εννοείται ότι είναι τα γαλλικά η θετή μου μητέρα. Και νομίζω ότι όλοι όσοι έχουν αυτή την εμπειρία των δύο γλωσσών ή των πολλών γλωσσών θα με καταλάβουν. Και πρώτος ο Νίκος. Υπάρχει αυτό το θέμα των δύο γλωσσών, των πολλών γλωσσών, αυτός ο βαθύτατος σεβασμός της ποιήτριας Λουκίας Ζανίδου αλλά και του ανθρώπου, μέσα από την αγάπη, αυτό το ποίημα για τις γλώσσες που δεν ξεχωρίζει τις πιο μουσικές, δεν επιδέχεται αυτή τη σύγκριση των γλωσσών, μιλάει ότι όλες οι γλώσσες, άρα και όλοι οι άνθρωποι, όλοι οι ομιλητές έχουν όμορφες πλευρές και μας καλεί να τις δούμε. Αυτό το οποίο ήθελα να μου έκανε τεράστια εντύπωση και έκανα ένα μικρό βίντεο παίρνοντας ένα κείμενο της Μέλπος Αξιώτη από την Κάδμο, όπου μίλησε για το γραπτό λόγο και πώς ένα κείμενο φεύγει από τον συγγραφέα και ταξιδεύει φοβίζοντάς τον, γιατί το χάνει το κείμενο, φεύγει σαν παιδί μακριά του και μεγαλώνει μόνο του. Το ίδιο φόβο για το γραπτό κείμενο είχα και εγώ και συγκλονίστηκα από ένα ποίημα της Λουκίας, το οποίο ουσιαστικά βάζει το ζήτημα του γραπτού και του προφορικού λόγου. Και είναι και ένα θέμα πάντα σε αυτές τις παρουσιάσεις. Αν έχουμε ακόμα την ικανότητα εμείς οι ομιλητές και οι αναγνώστες να σας κρατήσουμε την προσοχή και εσείς να ακούσετε. Θυμάμαι δηλαδή ότι μετά τη μεταπολίτευση με θρησκευτική ευλάβεια ακούγαμε το Ρίτσο να διαβάζει, 1 εκατομμύριο κόσμος. Τώρα έχουμε χάσει λίγο αυτή, δεν ξέρω, ίσως να κάνω λάθος. Και είδα ξαφνικά ένα ποίημα που με έφερε όλα αυτά πάλι στη μνήμη μου. Και είχαμε κάνει και ένα θεατρικό αναλόγιο εδώ σε αυτό το χώρο πέρσι, νομίζω πέρσι. Τυπωθήτο μήνυσε ο τυπογράφος και τα κείμενα πήραν την νεκρική χλωμάδα του άλλοτε ζωντανού. Μέχρι που ήρθε ο μελοποιός, ο ηθοποιός να τα αναστήσει εκ του μηδενός με την πνοή του. Είναι όλο αυτό το θέμα της γλώσσας. Και στα γαλλικά λέμε μια ωραία έκφραση όταν διαβάζουμε και μας κάνουν παρατήρηση, κάνουμε μαθήματα θεάτρου ή ανάγνωσης, να δώσουμε σώμα στη γλώσσα, να έχει
κάθε λέξη δύναμη. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Νομίζω ότι μέσα στο ποίημα αυτό, στην ποιητική αυτή συλλογή, υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση, μάλλον μας καλεί σε μια πολύ μεγάλη περίσκεψη και συλλογή για το τι είναι γλώσσα, τι είναι γραπτός λόγος, τι είναι προφορικός, τι ενώνει της γλώσσας, όχι με μια πώς θα πω, ότι ξεπερνάει τα ελληνικά σύνορα για λόγους κοσμικότητας, αλλά για λόγους διεθνιστικούς θα μπορούσα να πω. Αυτό που προσπάθησα να βρω μέσα σε αυτό το βιβλίο, σε αυτή την ποιητική συλλογή πριν προχωρήσω, είναι ποιοι είναι οι κεντρικοί θεματικοί άξονες. Μιλήσαμε για την ποιητική και για τη γλώσσα. Είναι σαφές ότι υπάρχουν πολλά ποίηματα για την υπαρξιακή αγωνία. Δεν υπάρχουν ποίηματα θρησκευτικά ή για το Θεό, θεολογικά, αλλά υπάρχουν ποίηματα για την πνευματικότητα. Υπάρχουν ποίηματα που έχουν κάποια θεματική που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε θρησκειολογική, με την έννοια ενότητας, ένωσης των ανθρώπων, βρίσκοντας στοιχεία και από την αρχή, παγανιστικές θρησκείες, χριστιανισμός, άλλες θρησκείες, με την έννοια της ενότητας των ανθρώπων πέρα από τα πιστεύω τους. Και πάνω βέβαια σε αυτή την υπαρξιακή αγωνία υπάρχει βέβαια και η αγωνία του θανάτου και της ζωής. Βέβαια στο βιβλίο σου μάλλον νικάει η ζωή. Αυτό. Ναι. Θάνατος 1. Είπε: εδώ πεθαίνουν άνθρωποι, για φυτά θα μιλάμε. Ταλέπορε, που δεν κατάλαβες πως δεν υπάρχει διαφορά. Θάνατος 2. Τον θάνατο εντάξει. Την αποσύνθεση όμως μου λες πως την πολεμάνε. Ένδοξος θάνατος υπάρχει ίσως, περήφανος ενδεχομένως. Ένδοξη αποσύνθεση όμως ακόμα δεν συνάντησα. Βλέπουμε το γεφυροποιό, βλέπουμε τη γέφυρα. Υπάρχουν κάποια πρώτα ποίηματα και στη μετρική πλησιάζουν, στρέφονται προς τη δημοτική ποίηση και το μύθο της γέφυρας, το μύθο του γεωφυριού της Άρτας, του εντυχισμό, που χτίσανε την γυναίκα. Η γυναίκα αυτή δεν είναι όμως μια αντίδραση ψευτοφεμινιστική υπέρ της γυναίκας κατά του άντρα, αλλά τελικά βλέπουμε ότι η γυναίκα παίζει το ρόλο λίγο της ψυχής του ίδιου του πρωτομάστορα. Η αναφορά δηλαδή αυτό στη γυναίκα στα πρώτα ποίηματα. Και γενικά υπάρχει το θέμα της γυναίκας που επανέρχεται πολλές φορές, αλλά είναι όχι ως γυναίκα, άντρας και διαφορά, αλλά περισσότερο σαν κατανόηση του άλλου και μια πρόταση να καταλάβουμε ο ένας τον άλλον, η γυναίκα τον άντρα, τα διάφορα φύλλα, η έμφυλη αυτή ταυτότητα του καθενός μας, αντί να αποτελεί ένα σημείο διαφοράς, να αποτελεί ένα σημείο εμπλουτισμού του άλλου. Έχουμε διαλέξει ένα ποίημα. Λωρίνη. Το αγάπη δεν το περάσα. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Αλλά μετά... Έκανα λάθος. Πήγα κατευθείαν στη γυναίκα και ξέχασα την αγάπη. Τη στάптισα. Δεν πειράζει, διάβασε την υποταγή. Τελειώνει πάρα πολύ. Υποταγή. Πολύ τους βόλευε η περίπτωση του Σοκράτη. Αποδοχή, υποταγή, άρνηση φυγής και προπαντός φυγάδευσης. Όμως εκείνη, την Αντιγόνη, που υπάκουε στον άγραφο νόμο τον δικό της, κόντρα σε όλους, την αδάμαστη Αντιγόνη, την πετάξανε στα σκουπίδια, έγκλημα στο τετράγωνο, ανυπακοή από γυναίκα. Σιγά τη φιλεύσπλαχνη ψυχή που κρυβόταν τόσο καιρός αντιφλοπόντικας. Καλημέρα, ήλιε εκτυφλωτικέ. Καλημέρα, ήλιε προδότη, προδομένη.
οικειοποιημένη κατά τα γούστα του καθενός. Τι κι αν η χαρά δεν αναστήθηκε ακόμα. Οι πεινασμένοι δεν καρτερούνε Ανάσταση, μόνο τροφή, αλλιώς θα ήταν ηλίθιοι. Νησάφη πιάνει τις υπεκφυγές, ναι, ξαναγράφω, αλλά με μια συμφωνία. Μην με πιστέψεις, μην με παγιώσεις, μην με εγκλωβίσεις. Το μόνο σταθερό είναι το εξαρτάται. Εδώ σας οφείλω κάποια εξήγηση πώς περνάω από την Αντιγόνη και στην σιγά τη φιλέσπρεπη ψυχή. Εννοώ τη δική μου, γιατί κάπου αντέδρασα και έκανα την αυτοκριτική μου, επειδή κάποιο διάστημα, όχι ότι δεν είχα γράψει, είχα μια άρνηση ως προς το να εκδώσω τα κείμενά μου, και είναι καθαρά αυτοσαρκασμός. Ότι κρυβόμουν σαν τον Τυφλοπόντικα και μετά είδα τον ήλιο και είπα ότι ναι, βγαίνω προς τα έξω, θέλω να επικοινωνήσω. Αυτό. Και ακριβώς εδώ έρχεται το θέμα της αγάπης και σας διαβάζουμε 2 ποίηματα, γιατί όπως είπα και πριν, ότι ενώ υπάρχει μεταφυσική αγωνία και ο φόβος του θανάτου μέσα στη συλλογή αυτή, τελικά μια δυναμική αντιμετώπιση όλων αυτών των προβλημάτων νομίζω υπερτερεί ως αίσθηση στον αναγνώστη. Είμαστε αγάπη. Είμαστε άραγε ικανοί για αγάπη, μη κτητική και χωρίς προσμονή ανταπόδοσης. Αγάπη που απλά υπάρχει, διακριτική, ανθόρυβη, απενοχοποιητική. Σαν Μαργαρίτα στη μέση του κάμπου και η Παπαρούνα να σκύβει υποκλεινόμενη προς το μέρος της, δίχως απέτηση και θέλω. Αγάπη ανεφόρων και δίχως πρόθεση αναζωογονητική να ρέει από καθαρή πηγή, διασχίζοντας τα λιβάδια της αυθονίας. Είπαμε για τη φύση, το περιβάλλον, ακούσατε το ωραίο ποίημα συγγνώμη, με συγχωρείτε. Αγαπώ. Δεν σου βγαίνε το σ' αγαπώ. Μα όταν διέγραψες το σίγμα, αβίαστα βγήκε το αγαπώ. Συγγνώμη πριν που το σταμάτησα. Αυτό έχει διπλή ανάγνωση το ποίημα, και το αγαπώ το νόημα και παίζει λίγο με τις λέξεις, το σ' αγαπώ, και καταλαβαίνετε. Εγώ ήθελα να πω ότι ενώ έχουμε το θέμα αυτό της φύσης και της οικολογικής ανησυχίας που το είδαμε και πριν, υπάρχει συγχρόνως, γιατί άμα ακούσετε αυτή την παρουσίαση που λέμε πολλά για την αγάπη, τη ζωή, μια αισιόδοξη πλευρά, θα πείτε είναι λίγο απλό ίσως, δεν είναι τόσο πολύ δυναμικό. Κι όμως πίσω από αυτή την αγάπη και την ηρεμία και τη φιλοσοφική διάθεση υπάρχει μια μαχητικότητα και μεγάλη δύναμη, και δεν είναι μόνο να κάνουμε γέφυρες, είμαστε αγαπημένοι και μεταξύ μας, αλλά πάρα πολύ καλά ζητάει από τον αναγνώστη να σκεφτεί ποιες γέφυρες πρέπει να γκρεμίσουμε για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Και εγώ της είπα ότι ενώ πολλές φορές μου λες, Λουκία, ότι δεν ξέρω ακριβώς, δεν μπορώ να σου πω ποιες αναφορές έχω σε ποιους ποιητές και γιατί, και όμως σε παρακαλώ αγαπημένη μου Λουκία, αυτό το θέμα είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα του Παλαμά που έλεγε «Είμαι εγώ ο γκρεμιστής και ο χτίστης». Αυτό βλέπουμε λοιπόν. Ας διαβάσουμε λοιπόν 2 ποίηματα που είναι πάνω 3 μάλλον, πάνω στα θέματα του χτίζω, γκρεμίζω και προχωρώ. Είναι πρώτο ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη. Δεν έχει σημασία σε ποιον, σε τι. Μπορεί σε κάποιον Θεό, σε κάποια οντότητα, στους γονείς σου για κάποια γονίδια που κληρονόμησες, για την κλωτσιά που έφαγες στα πισινά για να τα αξιοποιήσεις, για την τύχη που κάθε άλλο παρατυχαία είναι και ας τη λένε τυφλή. Σημασία έχει αυτό καθ' αυτό το συναίσθημα που σε θωρακίζει απέναντι στην αρνητικότητα των καιρών.
Να κόψουμε τις γέφυρες. Να παραβιάσουμε τον αποκλεισμό που γεννάει φανατισμούς. Να γκρεμίσουμε τις γέφυρες που μας συνέδεαν με ένα παρελθόν μολυσμένο από προκαταλήψεις πάσης φύσεως. Να ξεκινήσουμε και πάλι από το μηδέν, να μεταδώσουμε τη γνώση, να μην ξεχαστεί για πάντα και επαναληφθεί απρόσκοπτα η βαρβαρότητα. Γιατί είναι και κάποιες διαφορές αγεφύρωτες και έτσι να παραμείνουν, θαρώ πως πρέπει. Διαφορές αγεφύρωτες. Συμφωνώ και γι' αυτό είμαστε και εδώ, εκτός των άλλων, γιατί υπάρχει ο συλλογικός τόμος, εκπληκτικός τόμος, εκδόσεις Εύμαρος, δεν έχουμε οξυγόνο. Νομίζω ότι δεν θέλαμε να πούμε πράγματα για τη σημερινή κατάσταση στην Ελλάδα ή στη Γαλλία, αλλά μπορούμε να πούμε ότι συντασσόμαστε με αυτό το πνεύμα, γι' αυτό είμαστε και εδώ. Και υπάρχει συνθετική, ας πούμε, πριν τελειώσουμε με 2 ακόμα ποίηματα. Ναι, αυτό δεν το είπα. Ναι, θα πει. Μία σημαντική στιγμή στην ελληνική ιστορία που έχει σχέση με τις γέφυρες που πρέπει να μείνουν αγεφύρωτες. Όμως, το όμως είναι δικό μου. Είναι και εκείνες οι γέφυρες που χρέος σου είναι να τις ανατινάξεις. Σαν εκείνη του Γοργοπόταμου, που ο πυροτεχνίτης κατά γης θα σουριάσει, τον εχθρό να αναχαιτήσει. Μήκη ομοφωνίας και σύμπνοιας, μέτωπο ενιαίο, ίσως για πρώτη και τελευταία φορά. Γκράφιτι. Ο φόβος και η συνήθεια πυροβολούν πισόπλατα. Ας μπαζώσουμε τη δηλητηριασμένη πηγή. Ας τους πασάρουμε την ενοχή που θέλουν να μας φορτώσουν. Και μην νιώθεις ντροπή που πίστεψες και προδόθηκες. Ντροπή είναι να αρνείσαι εκ των προτέρων να πιστέψεις και να καταδικάζεις τελεσίδικα δίχως καν ενδείξεις. Να νιώθεις χαρά που μπορείς ακόμα να ελπίζεις. Και μια παρακαταθήκη, αν θέλετε να ίσως απευθύνεται στους νέους και είναι το κλείσιμο και ίσως και το πιο σημαντικό αυτό που ήθελα και που θέλω πάντα να πετύχω, όχι να προστατεύσω, αλλά να πω ορισμένα πράγματα στους νέους. Και αυτό τους λέω. Ασύστολες ψευτιές σας σερβίρουν, παιδιά μου αγαπημένα, να σας γλυκάνουν τάχα με της ευκολίας την απατηλή γεύση. Ανάρμοστη συμπεριφορά διαστρανών ανηλίκων σας έκλεισε στα μούτρα την κερκόπορτα του λαβύρινθου της γνώσης. Εκπαίδευση, εντός εισαγωγικών, αποκάλεσαν το μουσκεμένο παξιμάδι, τη στήρα παπαγαλία. Κι ήρθε κατόπιν ο αφυπνιστής να κλαδέψει το δέντρο από τα άχρηστα ξερόκλαδα που το έπνιγαν και αποδυνάμωναν τα εύρωστα και υποσχόμενα μια μελλοντική ανέλπιστη άνοιξη μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο κλείσιμο. Σας ευχαριστώ.